Ο λόγος που σε πονάει η μέση σου είναι τα παραπάνω κιλά που έχεις. Ή τουλάχιστον έτσι σου έχουν πει για να σε ξεπετάξουν. Δεν ισχύει και τόσο όμως. Ξέρεις πόσα κιλά πραγματικά μπορεί να αντέξει η μέση σου? Δεν μπορεί κανένας να σου το πει. Το θέμα δεν είναι απλά να χάσεις κιλά για να χάσεις. Γιατί μπορεί να χάσεις και εμείς και εκεί τελείωσες. Αν ήσουν πάντα εύσωμος, το σώμα σου το έχει συνηθίσει και δεν είναι αυτό το θέμα σου πλέον. Πρώτο άκυρο λοιπόν στη συμβουλή: χάσε κιλά και θα δεις διαφορά. Δεν υπάρχει καμία εγγύηση στο ότι αν χάσεις εσύ 10 κιλά, ο πόνος σου θα εξαφανιστεί. Πρόσεξε όμως, γιατί αυτό δεν ισχύει για τα γόνατα. Εκεί η μηχανική αλλάζει και τα κιλά παίζουν καθοριστικό ρόλο στην πίεση των αρθρώσεων. Αλλά η μέση είναι φτιαγμένη για να σηκώνει φορτία. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι αν δεν τρώμε άφοβα, μπορεί το βάρος να μην επηρεάζει άμεσα τη μέση, αλλά την επηρεάζει έμεσα. Τα παραπάνω κιλά συχνά οδηγούν σε λιγότερη κίνηση και η κίνηση είναι ο νούμερο 1 εχθρός της σπονδυλικής σου στήλης. Από την άλλη, ακόμα και αδύνατος να είσαι, με λάθος διατροφή, το σώμα σου βρίσκεται συνεχώς σε φλεγμονή και δεν έχει καθόλου ενέργεια να στηρίξει τη δομή σου. Το θέμα δεν είναι απλά να χάσει κιλά. Αν κάνεις π.χ. μια εξαντλητική δίαιτα και χάσεις και μυς μαζί με το λίπος, τότε είναι πραγματικά τελείωσες. Οι μυς σου είναι αυτοί που θωρακίζουν τη μέση σου. Αντί λοιπόν να σκάς για το πόσα κιλά δείχνει ζυγαριά, καλύτερα να ανησυχήσεις για το πόσα κιλά σηκώνεις στο γυμναστήριο. Εκείνη η ουσία. Να χτίσεις μυς και τον πυρήνα σου και να θωρακίσεις το σώμα σου. Αν πάντα είχες παραπανήσια κιλά, το σώμα σου έχει συνηθίσει και λειτουργεί έτσι. Ένας δυνατός πυρήνας μπορεί να στηρίξει ένα σώμα όσο βαρύ και να είναι χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένα δύναμο σώμα όμως θα πονάει ακόμα και αν είναι στεγνό. Μην αφήνεις κανέναν να σου ρίχνει το φταίξιμο για τον πόνο της μέσης σου μόνο στα κιλά. Δώσε στο σώμα σου τη δύναμη και τη σωστή τροφή που χρειάζεται για να σε στηρίξει. Αν σου έχουν πει και εσένα ότι πρέπει να χάσει κιλά για να σου περάσει ο πόνος, πες μου στα σχόλια.